Η Ιλιάδα, ραψοδία Α. Η πρώτη ραψοδία της Ιλιάδας, του επικού ποίηματος που συνέθεσε ο Όμηρος, εισάγει το κεντρικό θέμα που είναι η οργή του Αχιλλέα. Η αφήγηση ξεκινά με την τιμωρία του στρατού των Αχαιών από τον Απόλλωνα λόγω της άρνησης του Αγαμέμνονα να επιστρέψει τη σκλάβα του τη Χρυσιίδα στον πατέρα της. Η περηφάνεια και η άρνηση του Αγαμέμνονα οδηγούν σε μια καταστροφική πανούκλα μέσα στο στρατόπεδο των Αχαιών. Σε μια συνέλευση, ο Μάντης Κάλχας αποκαλύπτει την αιτία της καταστροφής και προτρέπει τον Αγαμέμνονα να απελευθερώσει τη Χρυσιίδα. Ωστόσο, ο Αγαμέμνονας απαιτεί αποζημίωση, παίρνοντας τη σκλάβα του Αχιλλέα, τη Βρυσιίδα, στη θέση της Χρυσιίδας. Ο Αχιλλέας, θυμωμένος και προσβεβλημένος, αποσύρεται από τη μάχη, δεσμευόμενος να επιστρέψει μόνο εάν οι Αχαιοί συνειδητοποιήσουν την εξάρτησή τους από αυτόν. Αυτό θέτει τις βάσεις για μια σύγκρουση μεταξύ δύο ισχυρών προσωπικότητων, του Αγαμέμνονα και του Αχιλλέα, προμηνύοντας τα τραγικά γεγονότα που εκτιλήσονται στο έπος. Ιλιάδα, ραψοδία Β. Στη δεύτερη ραψοδία της Ιλιάδας, ο Τροικός πόλεμος εντείνεται καθώς οι δυνάμεις των Αχαιών και των Τρώων συγκρούονται με σκληρή αποφασιστικότητα. Το ποίημα εμβαθύνει στην πολυπλοκότητα του πεδίου της μάχης, περιγράφοντας τον ηρωισμό και τη βαρβαρότητα και των δύο πλευρών. Η εστίαση μετατοπίζεται στον Έλληνα ήρωα Διομήδη, ο οποίος, εμποτισμένος με θεϊκή δύναμη από τη θεά Αθηνά, προκαλεί τον όλεθρο στις τάξεις των Τρώων. Τα κατορθώματα του Διομήδη δείχνουν την περίπλοκη σχέση μεταξύ θνητών και θεών στην επική αφήγηση. Η αφήγηση υπογραμμίζει επίσης τις τραγικές συνέπειες του πολέμου, δίνοντας έμφαση στο ανθρώπινο κόστος και τις επιπτώσεις σε μεμονωμένους πολεμιστές. Η δεύτερη ραψοδία χρησιμεύει ως μια ζωντανή απεικόνηση της συνεχιζόμενης σύγκρουσης, απεικονίζοντας την αδυσόπιτη φύση του αρχαίου έπους και την περίπλοκη αλληλεπίδραση μεταξύ της θνητής ανδρείας και της θεϊκής παρέμβασης στο πεδίο της μάχης. Ιλιάδα, ραψοδία Γ. Στην τρίτη ραψοδία της Ιλιάδας, η επική αφήγηση μετατοπίζεται στη μονομαχία μεταξύ του Τρώα πρίγκιπα Πάρη και του βασιλιά της Σπάρτης Μενέλαου, καθώς αγωνίζονται για την ωραία Ελένη. Οι θεοί, ιδιαίτερα η Αφροδίτη, παρεμβαίνουν για να εξασφαλίσουν την ασφάλεια του Πάρη, απομακρύνοντάς τον από το πεδίο της μάχης. Αυτή η πράξη εξοργίζει τους Αχαιούς, οδηγώντας σε περαιτέρω εντάσεις και από τις δύο πλευρές. Ο Αγαμέμνονας, ο ηγέτης των Αχαιών, συγκεντρώνει τις δυνάμεις του και οι Τρώες προετοιμάζονται για μια νέα επίθεση. Η ραψοδία αποτυπώνει τον περίπλοκο ιστό της θεϊκής επιρροής, των ανθρωπίνων συναισθημάτων και των συνεπειών των προσωπικών πράξεων στη μεγάλη σκηνή του Τροικού πολέμου. Τα θέματα της τιμής, της αγάπης και της ιδιότροπης φύσης των θεών συνεχίζουν να ξεδιπλώνονται, θέτοντας το υπόβαθρο για τη συνεχιζόμενη σύγκρουση μεταξύ Αχαιών και Τρώων. Ιλιάδα, ραψοδία Δ. Στην τέταρτη ραψοδία της Ιλιάδας, οι θεοί συγκεντρώνονται στον Όλυμπο για να συζητήσουν την τύχη του Τροικού πολέμου που βρίσκεται σε εξέλιξη. Ο βασιλιάς των θεών ο Δίας σκέφτεται τη θεϊκή του παρέμβαση, ενώ οι άλλοι θεοί παίρνουν μέρος στη σύγκρουση. Εν τω μεταξύ, οι θνητοί πολεμιστές συνεχίζουν τις μάχες τους στις πεδιάδες της Τρίας. Οι τροικές δυνάμεις, με επικεφαλής τον Έκτορα, αποκτούν δυναμική έναντι των Αχαιών, με αποτέλεσμα να υπάρξουν σημαντικές απώλειες για αυτούς. Οι Αχαιοί ηγέτες, ο Αγαμέμνονας και ο Διομήδης, αντιμετωπίζουν προκλήσεις και η αφήγηση εμβαθύνει στην πολυπλοκότητα του πολέμου, συνδυάζοντας θέματα του ηρωισμού, της μοίρας και της ιδιότροπης φύσης των θεών. Η ραψοδία προσφέρει μια πανοραμική άποψη του μεγαλύτερου από τη ζωή αγώνα μεταξύ θνητών και αθανάτων, τονίζοντας τις περίπλοκες συνδέσεις μεταξύ του θεϊκού βασιλείου και του θνητού κόσμου στην επική ιστορία της Ιλιάδας. Ιλιάδα, ραψοδία Ε. Στην πέμπτη ραψοδία της Ιλιάδας, ο Τροικός πόλεμος συνεχίζεται με έντονες μάχες στις πεδιάδες της Τρίας. Ο αρχαίος ήρωας Διομήδης, βοηθούμενος από τη θεά Αθηνά και με την εξαιρετική του ανδρεία, οδηγεί στον τραυματισμό δύο επιφανών Τρώων, του Πάνδαρου και του Ενία. Η αφήγηση μετατοπίζεται στο θεϊκό βασίλειο, όπου οι ίδιοι οι θεοί εμπλέκονται σε συγκρούσεις που αντικατοπτρίζουν εκείνες τη γη. Η θεά Αφροδίτη επεμβαίνει για να σώσει το γιο της τον Ενία, αλλά ο Διομήδης την αντιλαμβάνεται και τραυματίζει και την ίδια. Τότε ο Απόλλωνας επεμβαίνει και σώζει τον Ενία μέσα σε ομίχλη. Οι Αχαιοί αρχίζουν να αποκτούν πλεονέκτημα στο πεδίο της μάχης, αλλά η παρέμβαση του θεού Άρη στο πλευρό των Τρώων ανατρέπει τους συσχετισμούς για άλλη μια φορά. Ο συνεχιζόμενος αγώνας μεταξύ των Αχαιών και των Τρώων εκτιλήσεται με θνητές και αθάνατες δυνάμεις που διαμορφώνουν τη μοίρα της σύγκρουσης, θέτοντας το σκηνικό για το συνεχιζόμενο δράμα της Ιλιάδας. Ιλιάδα, ραψοδία Ζ. Στην έκτη ραψοδία της Ιλιάδας, η εστίαση μετατοπίζεται στον Τρώα ηγέτη Έκτορα, ο οποίος επιστρέφει στην πόλη της Τρίας κατά τη διάρκεια μιας προσωρινής κατάπαυσης του πυρός. Ο Έκτορας επισκέπτεται τη σύζυγό του Ανδρομάχη και τον γιο του στον Αστιάνακτα, προσφέροντας μια συγκλονιστική ματιά στην ανθρώπινη πλευρά του έπους. Η Ανδρομάχη εκφράζει τους φόβους της για την ασφάλεια του Έκτορα, προβλέποντας το θάνατό του στον πόλεμο. Ο Έκτορας, διχασμένος ανάμεσα στο καθήκον του ως πολεμιστής και την αγάπη του για την οικογένειά του, ετοιμάζεται να ξαναμπεί στη μάχη.
Η ραψοδία παρουσιάζει επίσης μια αξιοσημείωτη συνομιλία μεταξύ του Πάρη και του Έκτορα, υπογραμμίζοντας την απροθυμία του πρώτου να πολεμήσει. Στο μεταξύ, οι θεοί στον Όλυμπο συζητούν για την τύχη της Τρίας, με την Αθηνά και την Ήρα να εκφράζουν την εχθρότητά τους προς την πόλη. Η έκτη ραψοδία παρέχει μια στιγμή απαύσης στη σύγκρουση, αποκαλύπτοντας τους προσωπικούς αγώνες και τους οικογενειακούς δεσμούς των χαρακτήρων μέσα στο γενικότερο σκηνικό του πολέμου. Ηλιάδα, ραψοδία Ήτα. Η 7η ραψοδία της Ηλιάδας επικεντρώνεται σε μια μονομαχία μεταξύ του αχαιού ήρωα Έαντα και του Τρώα πρίγκιπα Έκτορα. Οι θεοί, παρατηρώντας τη σύγκρουση από τον Όλυμπο, παραμένουν διχασμένοι για το αποτέλεσμα. Ο Έκτορας αρχικά προτείνει μια εκεχηρία και για τις δύο πλευρές για να ανακτήσουν και να θάψουν τους νεκρούς τους, αλλά αυτή η κατάπαυση του πυρός είναι βραχύβια. Το έπος περιγράφει τη σκληρή μάχη μεταξύ των δύο πολεμιστών, του Έαντα και του Έκτορα, αναδεικνύοντας τη δύναμη και την ικανότητά τους. Η αφήγηση εμβαθύνει επίσης στις ψυχολογικές πτυχές του πολέμου, διερευνώντας τα συναισθήματα και τα κίνητρα των χαρακτήρων. Τελικά, η μονομαχία ολοκληρώνεται χωρίς οριστικό νικητή, διατηρώντας την ένταση μεταξύ Αχαιών και Τρώων. Η ραψοδία αναδεικνύει τις περιπλοκές της τιμής, της ανδρείας και της πολυπλοκότητας των ανθρώπινων συναισθημάτων εν μέσω ενός βάναυσου πολέμου. Ηλιάδα, ραψοδία Θήτα. Η 8η ραψοδία της Ηλιάδας εμβαθύνει στον Τροϊκό πόλεμο που βρίσκεται σε εξέλιξη, ο οποίος χαρακτηρίζεται από θεϊκές επεμβάσεις και σκληρές μάχες. Ο Δίας δίνει την άδεια στην Ήρα και την Αθηνά να βοηθήσουν τους Αχαιούς, οδηγώντας σε έντονες συγκρούσεις στο πεδίο της μάχης. Ο βασιλιάς του Άργους Διομήδης, ενδυναμωμένος από τη θεϊκή δύναμη, γίνεται ανίκητος, προκαλώντας πληγές τόσο στον Έκτορα όσο και στο θεό Άρη. Η σύγκρουση υπογραμμίζει την περίπλοκη σύνδεση μεταξύ της θανάσιμης διαμάχης και της θεϊκής επιρροής. Ο Έκτορας αντιμετωπίζει αυτή την τρομερή πρόκληση, απεικονίζοντας την πολυπλοκότητα της επίδρασης των θεών στα εξελισσόμενα γεγονότα. Αυτή η ραψοδία χρησιμεύει ως σημείο καμπής, τονίζοντας τον κρίσιμο ρόλο των θεϊκών παρεμβάσεων στη διαμόρφωση της μοίρας του Τροϊκού πολέμου, επιδεικνύοντας τη λεπτή ισορροπία μεταξύ της θνητής ανδρείας και των ιδιοτροπιών των θεών σε αυτή την επική αφήγηση. Ηλιάδα, ραψοδία Ιώτα. Η ένατη ραψοδία της Ηλιάδας είναι μια κομβική στιγμή στο έπος, γνωστή ως πρεσβεία στον Αχιλλέα. Με τους Αχαιούς να υφίστανται βαριές απώλειες και το ηθικό τους να πέφτει κατακόρυφα, οι ηγέτες αποφασίζουν να στείλουν μια πρεσβεία αποτελούμενη από τον Οδυσσέα, τον Έαντα και τον Φίνικα για να πείσουν το θυμωμένο Αχιλλέα να ξανασυμμετάσχει στη μάχη. Οι πρέσβεις δίνουν δώρα και παρακλήσεις, τονίζοντας τη δεινή κατάσταση και υποσχόμενοι στον Αχιλλέα μεγάλες ανταμοιβές αν επιστρέψει. Ο Αχιλλέας όμως, επιμένοντας το θυμό του για τους προαναφερόμενους λόγους, αρνείται σταθερά τις προσφορές. Δηλώνει την πρόθεσή του να επιστρέψει στο σπίτι του, απορρίπτοντας τη γοητεία της δόξας με μια όμως σύντομη ζωή, υπέρ μιας μακράς, χωρίς όμως σημαντικά γεγονότα ζωής. Η ραψοδία εξερευνά θέματα υπερηφάνειας, τιμής και τις συνέπειες των προσωπικών νησικακιών στο πλαίσιο του ευρύτερου Τροϊκού πολέμου, θέτοντας το υπόβαθρο για τη συνέχιση της εξέλιξης της αφήγησης του έπους. Ηλιάδα, ραψοδία Κάπα. Η 10η ραψοδία της Ηλιάδας εκτιλήσεται καθώς ο Τροϊκός πόλεμος συνεχίζεται, εστιάζοντας στη νυχτερινή αποστολή κατασκοπίας με επικεφαλής τον Οδυσσέα και τον Διομήδη στο στρατόπεδο της Τρίας. Οι δύο Αχαιοί ήρωες διεισδύουν στις εχθρικές γραμμές, σκοτώνοντας σιωπηλά Τρώες στρατιώτες και φτάνοντας τελικά στη σκηνή του βασιλιά της Θράκης Ρήσου, ενός πρόσφατου συμμάχου των Τρώων. Σκοτώνουν με επιτυχία τον Ρήσο και αρπάζουν τα δυνατά του άλογα, δημιουργώντας ένα στρατηγικό πλεονέκτημα για τους Αχαιούς. Εν τω μεταξύ, ο Τρώας πρίγκιπας Έκτορας λαμβάνει στα όνειρά του μια θεϊκή προειδοποίηση για την επίθεση των Αχαιών, αλλά δεν μπορεί να αποτρέψει την απώλεια. Η ραψοδία προβάλλει τις πονηρές τακτικές των Αχαιών ηρώων και υπογραμμίζει τη συνεχή αλληλεπίδραση μεταξύ των θνητών προσπαθειών και της επιρροής των θεών στην επική αφήγηση. Η νυχτερινή επιδρομή εισάγει μια σύντομη ανάπαυλα από τη μεγαλύτερη σύγκρουση, υπογραμμίζοντας την πολύπλευρη φύση του πολέμου στον αρχαίο κόσμο. Ηλιάδα, ραψοδία Λάμδα. Στην 11η ραψοδία της Ηλιάδας, οι στρατοί των Αχαιών και των Τρώων ετοιμάζονται άλλη μια φορά για μάχη. Ο Δίας στέλνει τη θεά Έριδα να ενθαρρύνει τους Αχαιούς να πολεμήσουν. Ο Αγαμέμνονας φορά την πανοπλία και την ασπίδα του και οι στρατοί συγκρούονται. Ο Αγαμέμνονας σκοτώνει πολλούς Τρώες, συμπεριλαμβανομένων δύο γιών του Πριάμου, και οι Αχαιοί αρχίζουν να σημειώνουν πρόοδο ενάντια στις τροικές γραμμές. Ο Δίας στέλνει μήνυμα στον Έκτορα να συγκρατηθεί και να δώσει εντολή στους άντρες του να επιτεθούν μόλις τραυματιστεί ο Αγαμέμνονας. Η επίθεση του Αγαμέμνονα συνεχίζεται, αλλά σύντομα ο Κόον, γιος του Αντίνορα, τον τραυματίζει στο χέρι. Ο Αγαμέμνονας σκοτώνει τον Κόονα, αλλά σύντομα συνειδητοποιεί ότι είναι τραυματίας. Ανεβαίνει στο άρμα του και επιστρέφει πίσω στο στρατόπεδο των Αχαιών. Ο Έκτορας αναγνωρίζει το σημάδι της πληγής του Αγαμέμνονα και ξεκινάει τη δράση. Αρχίζει να διώχνει τους Αχαιούς πίσω, σκοτώνοντας πολλούς άνδρες καθώς προχωρά.
Ο Οδυσσέας και ο Διομήδης ανακόπτουν την τροϊκή επίθεση και αποτρέπουν μια πλήρη καταστροφή για τους Αχαιούς. Ηλιάδα, ραψοδία μη. Η 12η ραψοδία της Ηλιάδας επικεντρώνεται στις αμυντικές προσπάθειες των Αχαιών ενάντια στην τροϊκή επίθεση. Οι Τρόες, υπό την ηγεσία του Έκτορα, επιτίθενται σφοδρά στα αχαϊκά τείχη. Οι Αχαιοί αντιμετωπίζουν σημαντικές προκλήσεις και η αφήγηση αναδεικνύει τους ατομικούς ηρωισμούς διαφόρων πολεμιστών. Σε μία από τις μάχες, ο Σαρπηδόνας, γιος του Δία και σύμμαχος των Τρώων, μονομαχεί με τον Τλιπόλεμο, τον Αχαιό βασιλιά της Ρόδου, με αποτέλεσμα το θάνατο του Σαρπηδόνα. Οι Θεοί συνεχίζουν να επηρεάζουν τη μάχη, με το Δία να συλλογίζεται το θάνατο του γιου του Σαρπηδόνα. Η ραψοδία εισάγει επίσης την έννοια της διπλής μοίρας, υπογραμμίζοντας το αναπόφευκτο της θνητότητας τόσο για τους θνητούς όσο και για τους αθάνατους. Καθώς ο πόλεμος εντείνεται, οι Αχαιοί καταφέρουν να αποκρούσουν την τροϊκή επίθεση, επιδεικνύοντας την περίπλοκη ύφαση θεϊκών και θνητών στοιχείων στην επική αφήγηση. Η 12η ραψοδία συμβάλλει στο πρωταρχικό θέμα της περίπλοκης και συχνά τραγικής φύσης του Τροϊκού πολέμου. Ηλιάδα, ραψοδία νη. Στη 13η ραψοδία της Ηλιάδας, η εστίαση μετατοπίζεται στις αμυντικές στρατηγικές που χρησιμοποιούσαν οι Αχαιοί για να αντέξουν την ανελαίητη τροϊκή επίθεση. Οι Έλληνες ηγέτες, ιδιαίτερα ο Έαντας και ο Έκτορας, διαδραματίζουν κρίσιμους ρόλους στη συνεχιζόμενη σύγκρουση. Η αφήγηση υπογραμμίζει την εξάντληση και το κόστος του συνεχούς πολέμου, τονίζοντας τη σωματική και συναισθηματική καταπώνηση των πολεμιστών. Οι Θεοί συνεχίζουν να εμπλέκονται στο θανάσιμο αγώνα, με τον Ποσειδώνα να προσφέρει υποστήριξη στους Αχαιούς. Η ραψοδία περικλείει τον κυκλικό χαρακτήρα της μάχης, προβάλλοντας στιγμές ατομικού ηρωισμού και την επιρροή της τύχης και στις δύο πλευρές. Καθώς ο πόλεμος μένεται, η 13η ραψοδία συμβάλλει στη συνολική απεικόνιση των πολυπλοκοτήτων και των τραγωδιών που ενυπάρχουν στην επική σύγκρουση μεταξύ Αχαιών και των Τρώων. Ηλιάδα, ραψοδία ξύ. Η 14η ραψοδία της Ηλιάδας εκτιλήσεται καθώς οι αμυντικές προσπάθειες των Αχαιών επιμένουν, με το επίκεντρο να στρέφεται στις ενέργειες του Αχαιού ήρωα και βασιλιά της Πύλου του Νέστορα. Ως απάντηση στη συνεχιζόμενη τροϊκή επίθεση, ο Νέστορας προτείνει την κατασκευή ενός αμυντικού τείχους για την προστασία των αχαϊκών πλοίων. Η αφήγηση εμβαθύνει στις οργανωτικές και μηχανολογικές πτυχές της κατασκευής, αναδεικνύοντας τη συνεργασία μεταξύ των Αχαιών ηγετών. Η κατασκευή του τείχους γίνεται σύμβολο ενότητας και αποφασιστικότητας μεταξύ των Αχαιών. Παρά τις προσπάθειες των θνητών, οι Θεοί παραμένουν ενεργοί στις υποθέσεις του πεδίου της μάχης. Η ραψοδία απεικονίζει τόσο τις πρακτικές όσο και τις θεϊκές διαστάσεις του Τροϊκού πολέμου, επιδεικνύοντας την περίπλοκη ισορροπία μεταξύ της θνητής δράσης και της θεϊκής επέμβασης. Η κατασκευή του τείχους αντιπροσωπεύει μια στρατηγική απάντηση στις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι Αχαιοί, προσθέτοντας ένα στρώμα πολυπλοκότητας στην επική αφήγηση. Ηλιάδα, ραψοδία όμικρον. Η 15η ραψοδία της Ηλιάδας συνεχίζει την αφήγηση του Τροϊκού πολέμου, τονίζοντας την επίδραση του αμυντικού τείχους στη δυναμική του πεδίου της μάχης. Οι Αχαιοί, τώρα οχυρωμένοι πίσω από το τείχος που κατασκευάστηκε υπό την καθοδήγηση του Νέστορα, απέκρουσαν με επιτυχία την επίθεση των Τρώων. Ωστόσο, η εκεχηρία μεταξύ των δύο πλευρών είναι βραχύβια και η σύγκρουση επαναλαμβάνεται με οξυμένη αγριότητα. Ο Τρώας πρίγκιπας Έκτορας ηγείται μιας νέας επίθεσης, παραβιάζοντας την άμυνα των Αχαιών με τη βοήθεια του Απόλλωνα. Το τείχος, άλλοτε σύμβολο της αχαϊκής ανθεκτικότητας, αποδεικνύεται ανεπαρκές απέναντι στις αποφασιστικές δυνάμεις των Τρώων. Η αφήγηση διερευνά επίσης τη συναισθηματική επιβάρυνση του πολέμου στους πολεμιστές, τονίζοντας την κούραση και την αγωνία τους. Οι Θεοί παραμένουν ενεργά εμπλεκόμενοι, επηρεάζοντας τα αποτελέσματα των μεμονωμένων συγκρούσεων. Η 15η ραψοδία υπογραμμίζει τον παροδικό χαρακτήρα των νικών και τον κυκλικό, απρόβλεπτο χαρακτήρα της επικής σύγκρουσης, θέτοντας το υπόβαθρο για περαιτέρω ανατροπές στην ιστορία της Ηλιάδας που εκτιλήσεται. Ηλιάδα, ραψοδία π. Η 16η ραψοδία της Ηλιάδας εκτιλήσεται καθώς ο Τροϊκός πόλεμος εντείνεται, εστιάζοντας την κομβική μονομαχία μεταξύ του Πατρόκλου, στενού φίλου του Αχιλλέα, και του Έκτορα, του Τρώα πρίγκιπα. Ο Αχιλλέας, ακόμα εξαγριωμένος και αρνούμενος να πολεμήσει, δίνει στον Πάτροκλο την άδεια να οδηγήσει τους Μυρμηδόνες στη μάχη φορώντας την πανοπλία του. Ο Πάτροκλος, οδηγούμενος από την επιθυμία να βοηθήσει τους Αχαιούς, σημειώνει αρχικά κάποιες επιτυχίες, αλλά τελικά σκοτώνεται από τον Έκτορα με τη βοήθεια του Θεού Απόλλωνα. Ο θάνατος του Πατρόκλου σηματοδοτεί ένα σημείο καμπής, οθώντας τον Αχιλλέα πίσω στον πόλεμο, με μια ανανεωμένη δίψα για εκδίκηση. Η ραψοδία εξερευνά θέματα φιλίας, θλίψης και τις συνέπειες της θεϊκής παρέμβασης στις θνητές υποθέσεις. Ο θάνατος του Πατρόκλου θέτει τις βάσεις για τα τραγικά γεγονότα που θα διαμορφώσουν τη μετέπειτα τροχιά της επικής αφήγησης. Ηλιάδα, ραψοδία ρο. Στη 17η ραψοδία της Ηλιάδας, κεντρικό θέμα είναι η έντονη και συναισθηματική μάχη για την ανάσυρση του σώματος του Πατρόκλου. Ο Πάτροκλος, φορώντας την πανοπλία του Αχιλλέα, σκοτώνεται από τον Έκτορα, οδηγώντας σε ένα απεγνωσμένο αγώνα μεταξύ Αχαιών και Τρώων για την κατοχή του πτώματος του πεσμένου ήρωα. Οι Αχαιοί,
αποφασισμένοι να τιμήσουν τον πεσόντα σύντροφό τους, επιδίδονται σε μια σφοδρή αντεπίθεση για να ανακτήσουν το σώμα του Πατρόκλου από τους Τρώες. Οι θεοί επεμβαίνουν επίσης στη σύγκρουση, με τον Απόλλωνα και τον Δία να στηρίζουν τους Τρώες. Όμως τελικά ο Μενέλαος μαζί με τον Μυρώνη καταφέρουν να αποσπάσουν το σώμα του Πατρόκλου. Η ραψοδία χαρακτηρίζεται από ηρωισμό, τραγωδία και τη βαθιά συναισθηματική επίδραση του πολέμου στα άτομα που εμπλέκονται. Τα γεγονότα σε αυτό το τμήμα έθεσαν το υπόβαθρο για τη βαθιά θλίψη του Αχιλλέα και την τελική επιστροφή του στο πεδίο της μάχης, μια κομβική στιγμή στην πρωταρχική αφήγηση της Ηλιάδας. Η Ηλιάδα, ραψοδία Σίγμα. Η 18η ραψοδία της Ηλιάδας χαρακτηρίζεται από το έντονο και συγκινητικό πένθος του Αχιλλέα για το θάνατο του Πατρόκλου. Γεμάτος θλίψη και θυμό, ο Αχιλλέας ορκίζεται να εκδικηθεί τον Έκτορα για το θάνατο του φίλου του. Η Θέτης, η μητέρα του Αχιλλέα και αρχηγός των Ηριείδων, θεοτήτων της θάλασσας, του παρέχει νέα πανοπλία κατασκευασμένη από τον θεϊκό σιδηρουργό Ήφαιστο. Ο Αχιλλέας προετοιμάζεται να ξαναμπεί στη μάχη και η αφήγηση περιγράφει λεπτομερώς την τοποθέτηση της νέας του πανοπλίας, τονίζοντας τον συμβολισμό και τη σημασία κάθε κομματιού. Καθώς η ραψοδία ξετυλίγεται, η αστίαση στρέφεται στην προετοιμασία για την επιστροφή του Αχιλλέα στο πεδίο της μάχης. Το συναισθηματικό βάθος της θλίψης του Αχιλλέα και η επικείμενη ανταπόδοση που επιδιώκει συμβάλλουν στην εξελικτική δυναμική του έπους, θέτοντας τις βάσεις για τις δραματικές αναμετρήσεις που θα εκτυλιχθούν στα επόμενα κεφάλαια της Ηλιάδας. Η Ηλιάδα, ραψοδία Ταφ. Η 19η ραψοδία της Ηλιάδας επικεντρώνεται στη συμφιλίωση μεταξύ του Αχιλλέα και του Αγαμέμνονα, που χαρακτηρίζεται από την επιστροφή της Βρυσιίδας, της αιχμάλωτης γυναίκας που βρέθηκε στο επίκεντρο της προηγούμενης σύγκρουσής τους. Ο Αγαμέμνονας προσφέρει δώρα ως χειρονομία συγγνώμης και οι δύο πολεμιστές ανταλλάσσουν όρκους φιλίας. Ο Αχιλλέας, εν μέσω της θλίψης του για τον Πάτροκλο, δέχεται να σταματήσει το θυμό του και να ενωθεί ξανά με τις αχαϊκές δυνάμεις στο συνεχιζόμενο πόλεμο κατά της Τρίας. Η αφήγηση παρουσιάζει επίσης τη θεϊκή πανοπλία που φιλοτέχνησε ο Ήφαιστος, τονίζοντας τις μεγαλειώδεις ιδιότητές της. Η ραψοδία προσφέρει μια στιγμή ανάπαυσης ανάμεσα στις έντονες συγκρούσεις του έπους, προβάλλοντας θέματα συμφιλίωσης, φιλίας και τη διαρκή επίδραση της θνητότητας στις ζωές των πολεμιστών. Η απόφαση του Αχιλλέα να επιστρέψει στη μάχη σηματοδοτεί μια κρίσιμη καμπή στην πορεία του Τροϊκού πολέμου. Ηλιάδα, ραψοδία Ήψιλον. Στην 20η ραψοδία της Ηλιάδας, η αφήγηση συνεχίζει να διερευνά τις συνέπειες της επιστροφής του Αχιλλέα στο πεδίο της μάχης. Ο αρχαίος ήρωας, τροφοδετούμενος από τη θλίψη και την οργή, καταδιώκει ανελαίητα τους Τρώες και ιδιαίτερα τον Έκτορα. Οι θεοί εμπλέκονται επίσης στη σύγκρουση, με τον Δία να συλλογίζεται τις τύχες τόσο του Αχιλλέα όσο και του Έκτορα. Η ραψοδία παρέχει μια λεπτομερή περιγραφή των έντονων μονομαχιών μεταξύ των πολεμιστών, δείχνοντας την ανδρεία τους και την πολυπλοκότητα των συναισθημάτων τους. Οι θεοί χειραγωγούν τα γεγονότα, επηρεάζοντας τη θνητή πάλη με απρόβλεπτους τρόπους. Η συνεχιζόμενη σύγκρουση μεταξύ του Αχιλλέα και του Έκτορα αναδεικνύει το τραγικό αναπόφευκτο της μοίρας, καθώς ο Αχιλλέας, οδηγούμενος από εκδίκηση, πλησιάζει στην εκπλήρωση των προφητιών που περιβάλλουν το πεπρωμένο του. Η 20η ραψοδία θέτει τις βάσεις για τα κορυφαία γεγονότα που θα εκτυλιχθούν στα τελευταία κεφάλαια της Ηλιάδας. Ηλιάδα, ραψοδία Φι. Στην 21η ραψοδία της Ηλιάδας, η αφήγηση εστιάζει στη συνέχιση της έντονης μάχης μεταξύ των Αχαιών και των Τρώων. Η σύγκρουση μένεται, καθώς και οι δύο πλευρές προσπαθούν να κυριαρχήσουν στο πεδίο της μάχης. Στα αξιοσημείωτα γεγονότα της ραψοδίας περιλαμβάνεται η είσοδος του Αχιλλέα στον ποταμό Σκάμανδρο για την καταδίωξη του Έκτορα. Ο θεός του ποταμού, ο Σκάμανδρος, αντιδρά με μανία στην εισβολή του Αχιλλέα, εξουσιάζοντας τα φυσικά στοιχεία ενάντια στον αρχαίο ήρωα. Ο Σκάμανδρος εξαπολύει μια καταρακτώδη πλημμύρα και προσπαθεί να πνίξει τον Αχιλλέα. Ο ποταμός αντιδρά με μεγάλη δύναμη, αντανακλώντας τη θεϊκή παρέμβαση στις υποθέσεις των θνητών. Για να αντιμετωπίσει την επίθεση του Σκάμανδρου, ο θεός Ήφαιστος επεμβαίνει βάζοντας φωτιά στο ποτάμι. Η φλογερή αντιπαράθεση μεταξύ του Αχιλλέα και του θεού του ποταμού προσθέτει μια υπερφυσική διάσταση στη θανάσιμη πάλη, αναδεικνύοντας την περίπλοκη σχέση ανάμεσα στο ανθρώπινο και το θεϊκό βασίλειο στην επική ιστορία του Τροϊκού πολέμου. Ηλιάδα, ραψοδία Χ. Στην 22η ραψοδία της Ηλιάδας, με τίτλο «Ο θάνατος του Έκτορα», η αφήγηση φτάνει σε μια κορύφωση. Ο Αχιλλέας, οδηγημένος από την εκδίκηση για το θάνατο του φίλου του Πατρόκλου, αντιμετωπίζει τον Τρώα πέγκιπα Έκτορα σε μονομαχία ένας εναντίον ενός. Η έντονη μάχη εκτιλήσεται έξω από τα τείχη της Τρίας, με τους δύο πολεμιστές να επιδεικνύουν μεγάλη δεξιοτεχνία και ανδρεία. Παρά την αρχική ανθεκτικότητα του Έκτορα, οι θεοί ευνοούν τον Αχιλλέα και τελικά επικρατεί. Σε μια τραγική τροπή της μάχης, ο Έκτορας συναντά το χαμό του στα χέρια του Αχιλλέα. Το σώμα του πεσμένου ήρωα στη συνέχεια βεβηλώνεται από τον νικητή, τονίζοντας περαιτέρω τη βαρβαρότητα και τις προσωπικές βεντέτες που χαρακτηρίζουν το έπος.
Η ραψοδία αυτή είναι ένα κομβικό κεφάλαιο που σηματοδοτεί το αποκορύφωμα της οργής του Αχιλλέα και θέτει τις βάσεις για την τελική έκβαση του Τροϊκού πολέμου. Ηλιάδα, ραψοδία Ψ. Στην 23η ραψοδία της Ηλιάδας, η αφήγηση επικεντρώνεται στους νεκρικούς αγώνες που γίνονται προς τιμήν του Πατρόκλου, του πεσόντος συντρόφου του Αχιλλέα. Ο Αχιλλέας επιστρέφει στο στρατόπεδο με το σώμα του νεκρού Έκτορα και διοργανώνει διάφορους αθλητικούς αγώνες όπως αρματοδρομίες, πυγμαχία και πάλι. Οι συμμετέχοντες, συμπεριλαμβανομένου του Έαντα και του Οδυσσέα, επιδεικνύουν τις δεξιότητές τους σε μια επίδειξη τόσο σωματικής ικανότητας όσο και συναδελφικότητας. Μετά τους αγώνες, ο θλιμμένος Αχιλλέας απονέμει στους νικητές πολύτιμα έπαθλα, αναδεικνύοντας τη βαθιά συναισθηματική επίδραση του θανάτου του Πατρόκλου στον αρχαίο ήρωα. Οι επικίδιοι αγώνες χρησιμεύουν ως ένα οδυνηρό ενδιάμεσο στο έπος, προσφέροντας μια προσωρινή ανάπαυλα από την αδυσόπιτη σύγκρουση, ενώ τονίζουν τα θέματα της τιμής, της μνήμης και των διαρκών δεσμών που σφυριλατήθηκαν στο χωνευτήριο του πολέμου. Ηλιάδα, ραψοδία Ω. Στην τελευταία ραψοδία της Ηλιάδας, η αφήγηση φτάνει στο συναισθηματικό της ζενήθ, καθώς ο Αχιλλέας και ο Τρόας βασιλιάς Príamos μοιράζονται μια βαθιά ανθρώπινη στιγμή εν μέσω των καταστροφών του πολέμου. Αντιμέτωπος με την αφόρητη θλίψη της απώλειας του γιου του Έκτορα, ο Príamos μπαίνει στο στρατόπεδο των Αχαιών για να παρακαλέσει τον Αχιλλέα να επιστρέψει το σώμα του Έκτορα. Η συνάντησή τους είναι μια οδυνηρή εξερεύνηση της κοινής θλίψης και των παγκόσμιων δεσμών θλίψης που ενώνουν ακόμα και τους πιο σκληρούς εχθρούς. Ο Αχιλλέας, συγκινημένος από το θάρρος και την ταπεινοφροσύνη του Priάμου, ικανοποιεί το αίτημά του, συμβολίζοντας μια προσωρινή αναστολή των εχθροπραξιών και μια αναγνώριση της κοινής μοίρας των ανθρώπων που υπερβαίνει τις εχθρότητες του πολέμου. Η ραψοδία ολοκληρώνεται με τις τελετές κηδείας του Έκτορα, σηματοδοτώντας το τέλος της επικής ιστορίας και αφήνοντας τους αναγνώστες με έναν στοχαστικό προβληματισμό σχετικά με το κόστος της δόξας, την ιδιότροπη φύση της μοίρας και τη διαρκή επίδραση του Τροϊκού πολέμου στα άτομα που παγιδεύτηκαν στα ταραχώδη του ρεύματα.